να είναι ελαφρύ το χώμα που το σκεπάζει, έτσι να πήγε από τα συλληπιτήριά μου στην οικογένειά του, στα δύο τα παιδιά. Ευτυχώς με τον Κώστα έχουμε να θυμόμαστε πάρα πολλές στιγμές και οι περισσότερες να είναι με γέλιο και πολύ δυνατό γέλιο κιόλας. Οπότε έχει αφήσει μια πολύ ωραία κληρονομιά για όλους. Ήταν ένας πολύ ευχάριστος άνθρωπος, με απίστευτη ενέργεια. Δεν έχω ξαναδεί τέτοια ενέργεια σε άνθρωπο. Και κυριολεκτικά δηλαδή, ήταν λες και ήταν 15 χρόνια παιδί. Πότε τον είδατε για τελευταία φορά? Τον Κώστα, νομίζω ότι έχω περίπου ένα χρόνο τώρα. Ήμασταν 3 χρόνια μαζί στο θέατρο, μετά κάναμε και περιοδεία, επικοινωνούσαμε. Σχετικά ρεάλ επικοινωνούσαμε, αλλά από κοντά είχαμε να βρεθούμε περίπου ένα χρόνο. Για τη μάχη που έγινε με την ασθένεια, εσείς πότε το μάθατε? Ήξερα εξ αρχής το τι συνέβαινε και απλά ήλπιζα να έρθει μια καλή είδηση, ένα αποτέλεσμα θετικό. Δυστυχώς είναι από τις ασθένειες που δεν μπορείς να παλέψεις και πολλά πράγματα. Και όλη η διαδικασία που πέρασε είναι σχετικά γρήγορα. Εκείνος ήταν μαχητής όμως? Όσας πάντα ήταν μαχητής. Μην ξεχνάω ότι είχε περάσει και ένα ατύχημα παλιότερα, μα λίγο τότε να του στοιχεί στη ζωή και το πάλεψε και βγήκε αλόβητος γενικότερα από όλη αυτή την ιστορία. Δυστυχώς το τι μας φυλάσει η μοίρα και ο Θεός δεν το ξέρει.